Γεια σας, είμαι η Μαρίνα και εγώ η Άννα και καλώς ήρθατε στο podcast μας Tin Sisters. Σήμερα θα μιλήσουμε για ένα θέμα που απασχολεί πάρα πολύ κόσμο και λάβαμε πάρα πολλά μηνύματα, το οποίο είναι το άγχος στην καθημερινότητά μας. Και σήμερα θα πούμε διάφορους τρόπους και συμβουλές πώς να το διαχειριστούμε. Να πούμε ότι υπάρχει το θετικό και το αρνητικό στρες. Δηλαδή θετικό όταν είναι παραγωγικό και αρνητικό όταν φυσικά επηρεάζει αρνητικά την υγεία μας και τη ζωή μας γενικότερα. Το στρες πάντα δεν είναι μόνο αρνητικό, κάποιες φορές μπορεί να μας βοηθάει και στην καθημερινότητά μας ή στην εξέλιξή μας. Πολλές φορές ακούμε εγώ λειτουργώ καλύτερα υπό πίεση. Μέσω αυτής της πίεσης νιώθεις μια αδρεναλίνη, ένα έτσι boost στο να κάνεις τα πράγματα πιο γρήγορα και με το πιο επιθυμητό αποτέλεσμα, θα πω κι εγώ. Βέβαια, να πούμε εδώ πέρα ότι το να λειτουργούμε υπό πίεση για μεγάλο χρονικό διάστημα δεν είναι επίσης υγιές. Δηλαδή, άλλο να έχεις μια εξεταστική, ένα deadline στη δουλειά και να λειτουργείς υπό πίεση και να λες λειτουργώ καλύτερα, και άλλο να είναι συνεχόμενο και να μην έχει παύση. Έτσι, ένα χρονικό διάστημα να πεις αχ, αναπνέω τώρα, παίρνω μια ανάσα. Ναι, υπάρχει αυτή η ηρεμία και αυτό το συνέχεια που λέμε είμαι στην τζίτα, να το πω εγώ έτσι λίγο πιο λαϊκά. Υπάρχει και αυτή η διαφορά. Δηλαδή, αν εγώ έχω στρες στη δουλειά και συγκρίνομαι με άλλα άτομα, μπορεί να δημιουργείται πιο πολύ στρες γιατί συγκρίνομαι, αυτός έχει π.χ. καλύτερη θέση στη δουλειά ή έχει καταφέρει κάτι περισσότερο. Γι' αυτό γενικά, το νομίζω το έχουμε ξαναπεί, δεν συγκρινόμαστε και καλό να μην συγκρινόμαστε με κανέναν γύρω μας παρά μόνο με τον εαυτό μας. Αυτά όλα επιβαρύνουν το στρες που μπορεί να έχουμε έτσι κι αλλιώς, που είναι και φυσιολογικό, οπότε μετά φτάνουμε σε ένα σημείο που δεν μπορούμε να το διαχειριστούμε. Βέβαια, φυσιολογικό στρες δεν ξέρω αν μπορούμε να το πούμε, γιατί δεν είναι φυσιολογικό να πηγαίνεις κάθε μέρα στη δουλειά και να είσαι υπό στρες, να σε φωνάζει το αφεντικό σου ή κάποιος συνάδελφος και να έχεις αυτό το άγχος που κάθε πρωί σκέφτεσαι να πάω σήμερα στη δουλειά ή δεν θέλω να πάω σήμερα στη δουλειά για αυτόν τον λόγο. Αυτό λοιπόν είναι ένα άλλο είδους στρες που μπορεί να μην το νιώθεις σαν αγχώνομαι αυτή τη στιγμή, αλλά είναι ένα στρες που νιώθει ο οργανισμός σου και μπορεί π.χ. να σου βγει σε πόνο στο στομάχι, πονοκέφαλος και άλλα έτσι συμπτώματα. Ή να μην μπορείς να κοιμηθείς. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Σωστά. Όταν επηρεάζει τον ύπνο σου κάτι, σίγουρα δεν είναι καλό. Πιστεύω ότι όλοι μπορούμε να αναγνωρίσουμε το παραγωγικό και το μη παραγωγικό στρες. Αν δεν μπορείτε, γράψτε το μας στα σχόλια και θα κάνουμε άλλο επεισόδιο γι' αυτό. Σήμερα θα πούμε τρόπους διαχείρισης, δηλαδή κάποιες συμβουλές για το πώς μπορούμε να διαχειριστούμε το άγχος μας. Οι πιο συνηθισμένες αιτίες καθημερινού στρες είναι η πίεση στη δουλειά ή στις σπουδές μας, προσδοκίες και κοινωνική σύγκριση. Και εννοείται η χρήση των social media στις μέρες μας, η οποία πραγματικά μας παίρνει τόσο πολύ χρόνο. Και εκτός αυτού, φυσικά οι σχέσεις και η προσωπική μας ζωή. Πείτε μας αν και εσείς γνωρίζετε άλλες αιτίες που μπορεί να σας προκαλούν στρες. Και μπορούμε να τις αναλύσουμε αυτές σε άλλο επεισόδιο. Απλά αυτές είναι οι πιο κοινές και αυτές που συνήθως συναντάμε στην καθημερινότητά μας. Ας αρχίσουμε τώρα με τις συμβουλές πώς να διαχειριστούμε το άγχος που συναντάμε στην καθημερινότητα. Λοιπόν, εγώ θα πω κάτι που βοηθάει πάρα πολύ εμένα, που είναι η οργάνωση της καθημερινότητας. Τι εννοώ με αυτό? Μήπως να ξεκινήσεις εσύ, Άννα, με την πρωινή σου ρουτίνα, κάποια παραδείγματα? Ναι, όταν έχεις ένα πρόγραμμα και ξέρεις τι έχεις να κάνεις την ημέρα, συνήθως δεν αγχώνεσαι γιατί έχεις μια στруκτούρα. Ένα πλάνο. Ναι, ένα πλάνο, μπράβο. Αυτό λοιπόν που εμένα με έχει βοηθήσει πάρα πολύ και το έχω υιοθετήσει σχεδόν ένα χρόνο τώρα, είναι να έχω μια πρωινή σταθερή ρουτίνα. Τι θα πει αυτό? Πριν ξεκινήσω τη μέρα μου, δηλαδή πριν καν πιάσω το κινητό στο χέρι και διαβάσω μηνύματα, email και οτιδήποτε, έχω τη ρουτίνα μου, ξυπνάω, έχω ένα συγκεκριμένο πρόγραμμα. Σίγουρα ο καθένας μπορεί να κάνει τη δική του ρουτίνα, που τον βολεύει καλύτερα και του αρέσει περισσότερο. Για μένα είναι να κάνω διαλογισμό. Κάθομαι δηλαδή 10 λεπτά με κλειστά τα μάτια, χωρίς να ακούω τίποτα. Ή υπάρχει και το guided meditation. Και έτσι ξεκινάω τη μέρα μου με πιο οργανωμένες σκέψεις. Αφού έχω λοιπόν κάνει το διαλογισμό μου, έχω μια ηρεμία. Μπορώ να πω ότι η αλήθεια αυτό με έχει βοηθήσει πολύ. Αν θέλετε, μπορώ να σας πω και λίγο πιο αναλυτικά την ρουτίνα μου και σίγουρα γυμναστική. Δεν ξέρω αν θέλετε να την εντάξετε στην πρωινή σας ρουτίνα ή να το κάνετε ξεχωριστά, αλλά η φυσική άσκηση και δραστηριότητα βοηθάει πάρα πολύ στο να σβήνουμε και να μην σκεφτόμαστε προβλήματα. Ναι, ακριβώς αυτά τα διαλύματα που είναι απαραίτητα στην καθημερινότητά μας. Να πω εγώ ότι κάνω κάτι τελείως διαφορετικό. Δεν έχω μια πρωινή ρουτίνα, αλλά με το που ξυπνήσω θα δω το ημερολόγιό μου. Δηλαδή αυτό με βοηθάει πάρα πολύ. Έχω διαφορετικά blockers σε διαφορετικά χρώματα για να ξέρω τι έχω κάθε ώρα να κάνω. Εννοείται ότι είναι και η δουλειά μου σε αυτά τα blockers που έχω. Να πούμε εδώ ότι μιλάς για blockers στο Gmail. Εμένα μου το έδειξε αυτό και με βοήθησε πολύ, οπότε ίσως ενδιαφέρει και άλλο κόσμο και θα ήθελε να δει τα tips που δίνεις. Πραγματικά ναι, θεωρώ πλέον ότι όλοι πρέπει να έχουμε ένα τέτοιο ημερολόγιο. Αλήθεια, μου έχει αλλάξει τη ζωή. Σε όσους το έχω δείξει, το έχουν υιοθετήσει. Και αφού δω το ημερολόγιό μου και ξέρω πόση ώρα έχω την πρωινή μου ρουτίνα, τότε τη διαμορφώνω ανάλογα με το χρόνο μου. Γιατί κάποιες μέρες μπορεί να έχω μισή ώρα, μπορεί να έχω μία ώρα, μπορεί να έχω ένα τέταρτο. Και απλά να πρέπει να ετοιμαστώ και να φύγω από το σπίτι. Δηλαδή είναι
ευέλικτο και προσαρμόζεται ανάλογα τις ανάγκες μου και το πρόγραμμά μου. Αυτό βέβαια μπορεί να διαφέρει στον καθένα μας ξεχωριστά. Εγώ χρειάζομαι μία ώρα γιατί κάνω συγκεκριμένα πράγματα και αυτό σημαίνει ότι σιγά σιγά προσάρμοσα τον εαυτό μου να ξυπνάει πιο νωρίς, να ξυπνάει 15 λεπτά, μισή ώρα, μέχρι που έφτασε στο επιθυμητό τη μία ώρα νωρίτερα, έτσι ώστε να έχω χρόνο για εμένα πριν καν ξεκινήσει η μέρα της δουλειάς μου. Να πούμε εδώ ότι ο ύπνος είναι πάρα πολύ σημαντικός, οπότε πρέπει πάντα να κοιμόμαστε τουλάχιστον 7 με 8 ώρες, θα πω εγώ. Και γι' αυτό έτσι πρέπει να κάνουμε και το πρόγραμμά μας, δηλαδή αν θέλουμε να ξυπνήσουμε 1 ή 2 ώρες νωρίτερα από την ώρα που θα φύγουμε από το σπίτι, τότε θα πρέπει να πάμε στο κρεβάτι 1 με 2 ώρες νωρίτερα. Ανάλογα εννοείται. Ναι, γι' αυτό ακριβώς. Τη μέρα σου την καθορίζεις από το βράδυ το προηγούμενο και όχι όταν ξυπνήσεις. Ουσιαστικά, δηλαδή, άμα έχεις έναν καλό ύπνο και πας νωρίς για ύπνο και είσαι ξεκούραστος, μπορείς να έχεις μια τέλεια μέρα, ένα τέλειο πρωινό και όχι ξυπνάς με το άγχος που έχεις κάνει σνου στο ξυπνητήρι σου 100 φορές και τρέχεις να προλάβεις. Γιατί τότε σίγουρα έχεις άγχος. Δηλαδή, με το που δεις ότι ξεκινάς αργά τη μέρα σου, ξεκινάει το πρώτο άγχος της ημέρας σου, έτσι. Επίσης, επειδή έχω πάρα πολύ απαιτητικό πρόγραμμα εγώ τα πρωινά, δεν προλαβαίνω να εντάξω στο πρωινό μου τη γυμναστική, δηλαδή κάποια φυσική δραστηριότητα, οπότε συνήθως τη φυσική δραστηριότητα την κάνω μετά τις υποχρεώσεις μου. Συνήθως το απόγευμα. Αυτό δεν είναι κακό, καθένας το εντάσσει στο πρόγραμμά του ανάλογα με τις ανάγκες του. Δεν πιστεύω ότι χρειαζόμαστε το motivation, αλλά discipline. Με την πειθαρχία λοιπόν μπορείς να πηγαίνεις σε γυμναστήριο και μετά τη δουλειά. Γιατί θυμάμαι και εγώ πολλές φορές να έχω αυτές τις συζητήσεις με τον εαυτό μου. Αχ, είμαι πολύ κουρασμένη. Άστο μου, σήμερα το γυμναστήριο. Ή δεν έχεις αυτό το motivation για να πας. Όχι, αν είσαι πειθαρχημένος θα το κάνεις και μετά λοιπόν. Αφού σχολάσαι τη δουλειά, όσο κουρασμένος και να είσαι, γιατί αυτό θα σε βοηθήσει. Και αφού πας, θα δεις μετά πόσο καλύτερα θα νιώσεις. Το θέμα είναι να μην βρίσκουμε δικαιολογίες, γιατί δικαιολογίες μπορούμε να βρούμε και το πρωί και το απόγευμα και το βράδυ. Γενικά, πάντα δικαιολογίες είναι αυτές που μας κρατάνε πίσω, θα πω εγώ. Ακριβώς, δικαιολογίες μπορούμε να βρούμε, αλλά το αποτέλεσμα μετράει. Λοιπόν, μια ανακεφαλαίωση τι έχουμε πει μέχρι τώρα είναι η οργάνωση της καθημερινότητας, είτε με πρωινή ρουτίνα, είτε με ημερολόγιο, είτε και με τα δύο, όπως αναφέραμε. Εννοείται ο καλός ύπνος, οπότε πρέπει να έχουμε έτσι οργανωμένο το πρόγραμμά μας, ώστε να κοιμόμαστε τις επιθυμητές ώρες που πρέπει για να μπορούμε να λειτουργήσουμε. Η φυσική άσκηση και δραστηριότητα. Και το πιο βασικό, θα πω εγώ, είναι να αφήνεις τις ειδοποιήσεις στην άκρη. Τι εννοώ με ειδοποιήσεις? Εννοώ social media, email, κινητά, όλα αυτά που έχουμε πλέον στην καθημερινότητά μας και μας προκαλούν έμεσα άγχος και καμιά φορά ασυναίσθητα. Είτε αυτό είναι στην πρωινή σου ρουτίνα, να αφήσεις το κινητό στην άκρη, είτε στο γυμναστήριο ή στη γυμναστική που κάνεις, να το αφήσεις το κινητό στην άκρη και να μην ασχολείσαι, αυτό θα σε βοηθήσει σίγουρα να μειώσεις το άγχος. Μαζί λοιπόν με τη γυμναστική πάει πακέτο και η διατροφή, θα πω εγώ, και γενικά η υγιεινή ζωή. Μια σωστή διατροφή θα δώσει τροφή και στο μυαλό και στο σώμα και σε όλα να λειτουργήσει καλύτερα και σίγουρα βοηθάει να μειώσουμε και το στρες. Θα πω εγώ ότι είναι και πάρα πολύ σημαντικό να συναναστρέφεσαι με άτομα που σου δίνουν ένα θετικό vibe και ένα boost, έτσι ώστε να εξελίσσεσαι και να καλυτερεύεις σαν άνθρωπο. Ακριβώς, θα συμφωνήσω απόλυτα με τη Μαρίνα. Το να έχουμε τους σωστούς φίλους είναι πολύ βασικό στη ζωή μας. Αν συναναστρέφεστε δηλαδή με άτομα τα οποία σας παίρνουν όλη αυτή την ενέργεια και δεν σας δίνουνε, τότε θεωρώ ότι δεν είναι τα κατάλληλα άτομα για να συναναστρέφεστε, ειδικά σε περιόδους που έχετε στρες ή γενικότερα, εγώ θα πω, τους τοξικούς ανθρώπους να μην τους έχουμε στη ζωή μας. Γιατί θέλουμε να έχουμε φίλους μας οι οποίοι μας ανεβάζουν, μας δίνουν αυτό το boost που λέμε. Δηλαδή, όταν συναναστρέφεστε, υπάρχει θετική αλληλεπίδραση και θετική ενέργεια. Ακριβώς, και γι' αυτό θα πω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό ποιον επιλέγετε να είναι στο κοινωνικό σας περιβάλλον και με ποιον περνάτε το χρόνο σας. Γιατί ο χρόνος σας είναι πάρα πολύ πολύτιμος. Επίσης, μπορούν κάποια άτομα από το κοινωνικό μας περιβάλλον, είτε φίλοι μας, είτε συνάδελφοι, είτε παλιοί συμμαθητές, είτε οικογένεια, να μας δημιουργούν εκείνη το άγχος και να μην το αναγνωρίζουμε. Τι εννοώ? Για παράδειγμα, μπορεί κάποιος να σου στέλνει ασταμάτητα μια μέρα μηνύματα και αν δεν απαντήσει κατευθείαν, να θυμώσει. Και αυτό εσένα σου προκαλεί στρες, γιατί για παράδειγμα είσαι στη δουλειά, δεν μπορείς να απαντήσεις και έτσι πρέπει να ξεκλέψεις κάποιο χρόνο από τη δουλειά ή από τη ζωή σου γενικά για να απαντάς συνέχεια σε αυτό το άτομο. Ναι, βέβαια, αν το κάνει επανειλημμένα είναι κακό. Εντάξει, το να τύχει μια μέρα ίσως είναι ok, μπορεί να σου δημιουργήσει στρες, αλλά είναι φίλος σου, θες να το βοηθήσεις. Γι' αυτό εδώ λοιπόν θα επανέλθουμε σε αυτό που λέμε: είναι καλό να βάζουμε όρια και να θέτουμε τα όρια μας έτσι ώστε να προστατεύουμε την δική μας ενέργεια και ηρεμία. Να πω όμως ότι ένας πραγματικός σου φίλος ποτέ δεν θα θύμωνε επειδή άργησες να του απαντήσεις σε ένα μήνυμα 1 ώρα, 2 ώρες ή γενικά, γιατί μπορεί και εσύ κάτι να έχεις εκείνη τη στιγμή, έτσι. Ναι, εντάξει, μιλάμε τώρα για όρημα άτομα τα οποία δεν ευριάζουν για ανόητους λόγους. Να πούμε εδώ πέρα ότι όχι μόνο φίλοι ή συνάδελφοι ή οικογένεια, αλλά και ο ή σύντροφός σου. Σωστά, αν η σχέση σου δημιουργεί στρες, πρέπει να σκεφτείς: φταίς εσύ, φταίει αυτός, φταίτε και οι δυο, δεν ταιριάζεται. Πρέπει να βρείτε τις πηγές και σίγουρα
σίγουρα ό,τι σας δημιουργεί στρες να το κόψετε. Γιατί όταν το στρες πηγάζει από τους ανθρώπους, από το περιβάλλον μας, είναι πιο εύκολο να το κόψουμε. Πιο εύκολο. Πιο αναγνωρίσιμο. Διαχειρίσιμο θα πω εγώ και εξαρτάται από εμάς. Γιατί όταν είσαι στη δουλειά και έχεις στρες, είναι πιο δύσκολο να αλλάξεις δουλειά. Βέβαια, καθόλου απίθανο. Αν φτάσεις στο σημείο να μην αντέχεις άλλο στη δουλειά, φυσικά η λύση είναι να την αλλάξεις. Επίσης να πούμε ότι πολλές φορές υπάρχει και το στρες το οποίο είναι εξαρτώμενο από εμάς και υπάρχει το στρες που δεν μπορούμε να το ελέγξουμε. Για παράδειγμα, επειδή άργησα και έχασα το τρένο ή άργησε το τρένο και έχασα το αεροπλάνο. Αυτά είναι κάποια πράγματα που δεν μπορούμε να τα ελέγξουμε και εννοείται πως μας δημιουργούν στρες. Ναι, είτε θα είσαι στην ώρα σου και έτσι θα αποφεύγεις αυτό το στρες, είτε αυτούς όλους τους παράγοντες που δεν μπορείς να επηρεάσεις πρέπει να σταματήσεις να σε αγχώνουν. Γιατί δεν είναι φυσικά υγιές. Και πάντα να σκέφτεσαι, ωραία, δεν μπορώ να το ελέγξω αυτό, τι είναι το χειρότερο που μπορεί να συμβεί και τι μπορώ να κάνω για να το διαχειριστώ ή για να αλλάξω αυτή την κατάσταση. Τι εννοώ, έχασες το τρένο, πάρε ένα ταξί. Εννοείται ότι αυτό δεν είναι λύση να το κάνεις καθημερινά και σε επαναλαμβανόμενη βάση, αλλά είναι κάτι που μπορεί εκείνη τη στιγμή να σου σώσει αυτό που λέμε το στρες ή την κατάσταση. Να σώσει την κατάσταση. Και εδώ μπορούμε να πούμε, από τα λάθη μαθαίνουμε, αν φταίς εσύ που έχασες το τρένο, την επόμενη φορά μπορείς να διαχειριστείς λίγο καλύτερα το χρόνο σου. Αν βέβαια το τρένο δεν ήρθε ποτέ, άργησε ή οτιδήποτε, τότε δεν φταίς εσύ. Οπότε δεν χρειάζεται να έχεις και τύψεις για αυτό το πράγμα. Καλό είναι λοιπόν να διαχειρίζεσαι το άγχος σου ανάλογα. Για παράγοντες ή για πράγματα που δεν μπορείς να αλλάξεις, πρέπει να μην αγχώνεσαι. Και απλά να μπορείς να σκεφτείς εκείνη τη στιγμή, plan B, τι μπορώ να κάνω για να φτάσω, ρε παιδί μου, στον προορισμό μου, για παράδειγμα. Ναι. Μπορούμε να δώσουμε άλλο ένα παράδειγμα. Στη δουλειά έχει γίνει κάτι το οποίο δεν είναι στο χέρι σου και σου προκαλεί άγχος. Τι μπορείς να κάνεις για να έχεις το επιθυμητό αποτέλεσμα, χωρίς όμως να πεθάνεις από το άγχος, ας το πούμε έτσι λίγο. Ναι. Πάντα υπάρχουν τρόποι για να αλλάξεις μια κατάσταση. Απλά όταν είσαι αγχωμένος, δεν μπορείς να δεις κάποιες alternative επιλογές, να το πω εγώ έτσι. Ναι, και σίγουρα αν έχεις άγχος, μπορεί να μην είσαι και ο εαυτός σου. Μπορεί δηλαδή μια κατάσταση να διαχειριστείς τελείως διαφορετικά αν είσαι ο εαυτός σου και τελείως διαφορετικά αν είσαι αγχωμένος. Δηλαδή, αν κάποιος έχει εκνευρίσει και έχεις αγχωθεί, σου έχει δημιουργήσει αυτό το στρες και θυμό παράλληλα, μπορεί να το διαχειριστείς τελείως διαφορετικά από ότι αν είσαι απλά ήρεμος, το σκεφτείς και μιλήσεις ήρεμα για να μην χάνεις και το δίκιο σου, έτσι. Γιατί πολλές φορές κάτω από πίεση λέμε πράγματα ή κάνουμε πράγματα που δεν τα θέλουμε ή δεν τα εννοούμε και χάνουμε το δίκιο μας. Εδώ να πούμε άλλη μια συμβουλή διαχείρισης του άγχους που είναι οι αναπνοές, για παράδειγμα, που μπορεί να βοηθήσουν ή ο διαλογισμός, να παίρνεις δηλαδή το χρόνο σου να ηρεμήσεις για να σκεφτείς καθαρά ποια θα ήταν μια άλλη λύση σε αυτό το πρόβλημα που έχω αυτή τη στιγμή. Πάρε το χρόνο σου, κάνε ένα βήμα πίσω ή πήγαινε κάπου να είσαι μόνος σου, κάνε κάποιες αναπνοές και σκέψου πώς θα μπορούσα να το διαχειριστώ αυτό καλύτερα. Τι θα έκανε π.χ. ο καλύτερος εαυτός μου σε αυτή την περίπτωση. Δηλαδή, να πάρεις το χρόνο σου που λέει η Άννα και σαν εξωτερικός παρατηρητής να βρεις μια λύση η οποία πιστεύω θα είναι και πιο άρτια. Πολλές φορές δηλαδή, αν κοιμηθούμε και σκεφτούμε κάτι, την επόμενη μέρα έρχεται και από μόνη της η λύση ή βρίσκουμε άλλους τρόπους πώς να το διαχειριστούμε αυτό. Για κάποιο πρόβλημα μιλάω στη δουλειά ή οτιδήποτε μπορεί να μας απασχολεί στη σχέση και γενικά. Ο χρόνος βοηθάει αρκετά σε αυτό. Δεν χρειάζεται όλα δηλαδή να τα λύνουμε άμεσα, ναι, επιπόλαια, υπό άγχος, υπό στρες ακριβώς. Αν λοιπόν όλο αυτό το άγχος που διοχετεύει στην καθημερινότητά σου δεν μπορείς να το διαχειριστείς και σε κυριεύει και βλέπεις ότι δεν μπορείς να βρεις μόνος σου λύσεις. Μπορείς φυσικά να απευθυνθείς σε ένα ειδικό, σε έναν εξειδικευμένο ψυχολόγο, ο οποίος θα σου δώσει ακριβώς τη λύση για τον δικό σου χαρακτήρα και για το δικό σου συγκεκριμένο πρόβλημα που μπορεί να έχεις. Θα σου βρει και αυτούς τους τρόπους που μπορείς να κάνεις έτσι ώστε να το διαχειρίζεσαι, αν όχι αμέσως, αλλά με τον καιρό και καλύτερα. Και πιστεύω ακόμα κάτι που κάνεις εσύ συνέχεια και σε βοηθάει, πιστεύω, στην καθημερινότητά σου είναι το journaling, δηλαδή κάθε βράδυ γράφω στο ημερολόγιό μου οτιδήποτε με ενόχλησε, τα συναισθήματά μου, τι ήταν όμορφο σήμερα, τι ήταν άσχημο που έγινε σήμερα, τι με επηρέασε, πώς ένιωσα, ό,τι δηλαδή έχω στο μυαλό μου, το διατυπώνω σε χαρτί γιατί είναι καλό να το γράφουμε και νιώθω ότι το γράφω, φεύγει από μέσα μου, κλείνω, πάω για ύπνο και τελείωσε. Καλό είναι βασικά να κλείνει και να τελειώνει, έτσι. Αν μας απασχολεί περισσότερες μέρες, ίσως πρέπει λίγο να το διαχειριστούμε καλύτερα. Και αυτό λοιπόν είναι ένας τρόπος που είναι σαν ψυχολόγος, να το πω έτσι. Τα γράφω και με βοηθάει. Ναι, δηλαδή εξωτερικεύεις τα συναισθήματά σου, όχι σε τρίτους, αλλά σε ένα έμπιστο φίλο σου που είναι το ημερολόγιο σου στην ουσία. Μόνο εσύ το διαβάζεις και κανένας άλλος. Δηλαδή γράφεις για σένα, για τον εαυτό σου. Γράφεις έτσι όπως εσύ νιώθεις, γιατί αυτό θα σε βοηθήσει για να το ξεπεράσεις και να μην το σκέφτεσαι σε άλλο. Πιστεύω ότι σκεφτόμαστε κάθε μέρα τόσο πολύ που δεν μπορούμε να κλείσουμε τις σκέψεις μας, να τις σταματήσουμε. Και ένας τρόπος είναι είτε το journaling είτε ο διαλογισμός. Και αυτό μπορώ να πω ότι είναι μια λύση για άτομα που είναι εσωστρεφή, που δεν μπορούν να
μοιράζονται κάποια πράγματα με άλλα άτομα. Βέβαια, εγώ δεν είμαι εσωστρεφής, αλλά μου αρέσει να το γράφω γιατί δεν χρειάζεται να επιβαρύνω τους γύρω μου με προβλήματα που είναι μηδαμινά. Δηλαδή, μπορεί να με εκνεύει σε κάποιος κάπου έξω. Και γιατί να πρέπει να του δώσω ενέργεια και όγκο, έκταση, όταν απλά μπορεί να το γράψω ή αυτό που λέμε, να το αφήσεις. Μην το σκέφτεσαι. Αν σε απασχολεί όλη τη μέρα, φυσικά και θα αγχώνεσαι και θα εκνευρίζεσαι και θα σε δημιουργεί αυτό το θυμό. Αν πεις, έχει σημασία, είναι τόσο σημαντικό, θα με ενδιαφέρει σε 5 χρόνια, σε 1 μήνα, σε 1 χρόνο. Όχι. Άρα το ξεχνάμε. Στην ουσία, διατυπώνεις όλα τα αρνητικά συναισθήματα και φεύγει όλη η αρνητική ενέργεια κατά κάποιο τρόπο. Ακριβώς. Και αυτό που είπαμε τα 5 λεπτά είναι αυτό που είχαμε διαβάσει, αυτός ο κανόνας των 5 λεπτών και των 5 χρόνων. Αν κάτι δεν είναι σημαντικό σε 5 χρόνια, δεν πρέπει να δίνεις πάνω από 5 λεπτά από το χρόνο σου. Ακριβώς. Λοιπόν, θεωρώ ότι αυτές ήταν οι συμβουλές μας για σήμερα και μην ξεχνάς να κάνεις like και subscribe. Και γενικά μπορείς να μας γράψεις και οτιδήποτε άλλο σε απασχολεί και θα ήθελες να ακούσεις στο κανάλι μας, στο podcast μας. Μπορείτε να μας βρείτε και στα social media και στο TikTok και στο Instagram. Αν θεωρείς ότι κάποιος στο περιβάλλον σου, φίλος σου, χρειάζεται να ακούσει αυτές τις συμβουλές, μπορείς να μοιραστείς αυτό το βίντεο. Κοινοποίησέ το. Και αυτά από μας για σήμερα. Είμαστε οι Tin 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 Sisters.